Ο εθελοντισμός είναι πρωτίστως πολιτισμός, συνυφασμένος με την αλληλεγγύη και την ενσυναίσθηση και δίνει φως. Ο Σύλλογος Εθελοντών Θριασίου Πεδίου ιδρύθηκε το 2003 από τον αείμνηστο κύριο Μαραγκάκη. Είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο, του οποίου οι δράσεις είναι κοινωνικές, πολιτιστικές, αφορούν το περιβάλλον και αφορούν επίσης και τη διατήρηση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Πρωτίστως, ο εθελοντισμός είναι πολιτισμός. Εμείς δεν ζητάμε από τον κόσμο μεγάλα πράγματα, ζητάμε εκείνα τα μικρά που μπορεί ο καθένας να διαθέσει λίγο από τον ελεύθερό του χρόνο, για να έρθει να ζήσει αυτές τις αξίες του εθελοντισμού και να μάθει να προσφέρει στον συνάνθρωπό του. Ο εθελοντής διαφέρει από τον φιλάνθρωπο, διότι ο φιλάνθρωπος μπορεί να κάνει μία δωρεά και τελείωσε. Ο εθελοντής συμπάσχει με τον συνάνθρωπο, είναι μαζί του, τον βοηθάει, τον καταλαβαίνει. Αυτή είναι η διαφορά. Για το Σύλλογο αισθάνομαι αγάπη και προσφορά, την όρεξη και τη διάθεση και θέλω ό,τι μπορώ να προσφέρω στο Σύλλογο και στους συμπολίτες μας. Έχω αυτή την αγάπη και τη φροντίδα που ό,τι μπορώ να προσφέρω. Με στηρίξανε από την αρχή, μου δώσανε το αίσθημα ότι δεν είμαι μόνη μου δώσανε όλα τα βασικά και τα απαραίτητα και μοιραστήκανε μαζί μου το αίσθημα της αλληλεγγύης. Μέσα από την ενσυναίσθηση και μόνο μπορούμε να μάθουμε να επιβιώνουμε σε αυτή τη δύσκολη εποχή. Πιστεύω ότι είναι ο μοναδικός σύλλογος εθελοντών του Θριασίου που είναι τόσο πολύ να τρέχει, να δίνει συμπαράσταση σε όλα. Τον θαυμάζω το σύλλογο. Η θέση του στην πόλη είναι η καρδιά της πόλης. Χρειαζόμαστε συλλόγους σαν το Σύλλογο Εθελοντών Θριασίου Πεδίου, γιατί είναι ο φύλακάς μας. Βλέπουμε μεγάλη βοήθεια εμείς εδώ. Όποτε και να ζητήσουμε, όποτε και να πούμε για βοήθεια, μας λένε ναι και μας εξυπηρετούν. Πριν 1 χρόνο, 2, μου βρήκανε ψυγείο. Είχα μείνει χωρίς ψυγείο. Μου το φέρανε σπίτι και το έχω ακόμα. Όποτε χρειαστώ τρόφιμα και έχουν ο σύλλογος, είναι μες στην καρδιά μου. Οτιδήποτε χρειαστώ, η πρόεδρος και η γραμματέας, οτιδήποτε της παίρνω τηλέφωνο, κορίτσια αυτό. Τώρα που ιδίως που έχασα και τους 2 μου γονείς, είναι το στήριγμά μου. Με βοηθάνε. Με τα τρόφιμα μου ό,τι μπορούν. Δηλαδή αυτό που κάνουν είναι όχι αδιανόητο, είναι κάτι όμορφο. Γιατί βοηθάνε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Να συνεχίσουν αυτό που κάνουν γιατί μου δίνουν και εμένα κουράγιο να συνεχίσω να ζω. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0 με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU.